Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Θεός των πατέρων ημών, οποίον αείμεθ ημών, κατά την συνεπίκειαν, μη αποστήσεις το έλεος σου αφήμων, αλλά τες αυτόν οικεσίες εν ειρήνη κυβέρνησον την ζωήν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Του στόματος σου καθάπερ πίσω σε κλάμψασα χάρη, την οικουμένην εφώτισε, αφιλαργυρία στο κόσμο θησαυρούς να πέθετο, στο ύψος ημίν της ταπεινοφροσύνης υπέδειξε, αλλά στις λόγης παιδεύων Πάτερ Ιωάννη Χρυσόστομε, πρέσβευε το Λόγο Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας Των αιώνων αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατεύθυνον, και συγχώρησιν των δεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος αθάνατος έλεος και αλήθεια συνείδησαν, δικαιοσύνη και ειρήνη κατεφύλησαν. Πρόσκομε, Ευδόκησας Κύριε την γην σου, Σοφία, προστήτων επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσκομε, Τέκνον τίτε πιστός ο λόγος και περί τούτων βουλωμέ σε διαβεβαιούστε ή να φροντίζωσιν καλών έργων προείσταστε. Υπεπιστευκόντες στο Θεό, ταύτα εστίν καλά και ωφέλιμα της ανθρώπης, μωράς δε συζητήσεις και γενεαλογίας, και έρην και μάχας νοικάς περιίστατο, εις σύγγαραν ωφελείς και μάταιοι, αιρετικών άνθρωπων μεταμίαν και δευτέραν θεσίαν παρέτου, ειδός ότι εξέστραπτε ότι ούτους και αμαρτάνιον αυτοκατάκριτος, μανθανέτωσαν δε οι μέτεροι καλών έργων προείσταστε, εις τας αναγκαίας χρειάς, ή να μειώσει να καρπεί. ειρήνηση το αναγνώσαντι. Σοφή ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη Και πάση. το πνεύματι σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος εις εαυτού μαθητές, ημίσεστε το άλας της γης. Εάν δε το άλας μορανθεί εν τίνι αλυσθήσετε, εις ουδέν ισχύεται μη βληθήνε έξω, και καταπατήστε υπό των ανθρώπων. Ημίσεστε το φως του κόσμου, που δύναται πόλης κρυβήνε επάνω όρους κειμένη, ουδέ καίους ηλίχνων, και τη θέασιν αυτών υπό των μόδιων αλεπί την λιχνίαν, και λάμπει πάση της εν τη οικία. Ούτω λαμψάτο το φως ημών έμπροσθεν των ανθρώπων, όπως είδωσιν ημών τα καλά έργα και δοξάσωση των πατέρα ημών των εν της ουρανής.
Μη νομίσετε ότι ήλθον καταλύσε τον νόμον ή τους προφήτας, ουκ ήλθον καταλύσε, αλλά πληρώσε. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου Κύριε δεηθώμε. ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου, Εις πολλά έτη δέσποτα. του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστό Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του καταπεμφθήνε ημίν πλουσίαν τη θείαν χάριν της έργης ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Υπέρ του γενέστε ημίν το Θεόν ημών συνεργών και αντιλήπτωνα, ενείς κατά το θείον αυτού φωτισμόν πράττωμεν αγαθής του Κυρίου Κύριε δεηθώμε. ελέησον. Υπέρ του ριστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου Κύριε δεηθώμε. ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη Αμήν. της Παναγίας αχράντη υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσατε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνη στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί και τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Ο Θεός σύμπονο το πικρόν είδωρ επί Μωυσέως το λαό εις γλυκή μεταποιήσας και τα βλαβερά ύδατα επί Ελισαίου άλλα τη θεραπεύσας και τα Ιορδάνια ρήθρα αγιάσας τη αχράντο σου επιφανία, αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου σου Πνεύματος και ποιήσον αυτό γενέστε πάση της αραιωμένης και της μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού, ευλογίας πηγήν ιατρίαν παθών αγιασμών οίκων, πάσης επιβουλής ορατίστε και αοράτου αλεξιτήριον. Ότι σών το κράτος και σως την βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα της σου. Τα σκεφαλάς ημών τον Κύριο Συ, Κύριε. Κλείνον Κύριε το ούσου και επάκουσον ημών, ο εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσει τα ύδατα. Και ευλόγησον πάντας ημάς τους δια της κλήσεως του εαυτόν αυχένος, σημαίνοντας το της δουλείας πρόσχημα. Και καταξίωσον ημάς εμπληστήνε του αγιασμού σου, δια της του ύδατος τούτου μεταλήψεως τε κεραντισμού, και γενέστο ημίν Κύριε εις υγείαν ψυχήστε και σώματος. Σιγαρή ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και σύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιό σου πνεύμα την ίν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον Την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση, κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων, δια του σταυρού σου πολίτευσον δωρεών αξίους ημάς πίσων,
Θεοτό και Παρθένε, αρρώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα η αμετά της εν πίστη λαμβάνουσι την ευλογίαν σου άχραντε. Δόξα σοι ο Θεός η ελπίσιμον Δόξα δόξα. Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και σε όνος των αιών αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου και Παναγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων εκουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηκεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, του Παναγής Πατρός ημών Ιωάννου, Αρχιεπισκόπου Ον Χριστού δεσπότην και αρχιερέα ημών, Κύριε φύλατε, εις πολλά έτη δέσποτα, εις πολλά έτη δέσποτα, εις πολλά έτη δέσποτα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον Αμήν. Διευχών του Αγίου Δεσπότη ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών. Αμήν. Θα ήθελα χωρίς να επιθυμώ να κουράσω την αγάπη σας, πριν πουν οι αδελφοί μας που θα πουν κάποια λόγια με τα ταύτα, να απευθύνω πρώτα απ' όλα ευχαριστία στο Θεό, γιατί μας αξίωσε να βρισκόμαστε σε αυτόν τον χώρο που έχει πλέον ανακαινιστεί και ο οποίος ξύπνησε μνήμες και θύμησε στην καρδιά του καθενός μας. Αυτός ο τόπος ήταν ένας χώρος αναφοράς για μας τους Λουκαΐτες, ήταν ένα, θα έλεγα, υπ' αυτήν την έννοια ιστορικό πηγάδι, το οποίο κάποια στιγμή γκρεμίστηκε και χώθηκε και εξαφανίστηκε. Έμεινε όμως αυτό το δέντρο εδώ ως μάρτυρας αυτής της παλαιάς ιστορίας, η οποία εξαφανίζεται στο βάθος του χρόνου. Όμως ήρθε η ώρα που αυτός ο τόπος, έτσι συμβαίνει πάντοτε, κατά την χάρη και κατά την οικονομία του Θεού, αυτός ο τόπος ο οποίος είχε δεχθεί τόσους ανθρώπους οι οποίοι σήμερα δεν βρίσκονται στη ζωή και οι οποίοι έφταναν μέχρι εδώ για να πάρουν νερό, να το μεταφέρουν στο χωριό για τις ανάγκες τους. Αυτός ο τόπος που δέχτηκε εδώ τα πίμνια των αημνίστων συγχωριανών μας στους παλαιούς καιρούς, να βρει την παλιά του δόξα και την παλιά του έγλη. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους ανθρώπους οι οποίοι συνέλαβαν αυτή την ιδέα και πρωτοστάτησαν εις αυτό το έργο, ώστε και να ανακαινιστεί το πηγάδι και να αναδειχθεί ο τόπος, αλλά και να ομορφύνει ο χώρος, ώστε για τους εισερχομένους στο χωριό να υπάρχει μια πολύ ωραία και πανεφρόσινη εικόνα. Να σας έχει ο Θεός καλά τους αδελφούς μας από το Σικάγο, τους Λουκαΐτες από το Σικάγο και όποιους άλλους συνήργησαν, ώστε να γίνει αυτό το έργο. Να ευχαριστήσω όλους εκείνους οι οποίοι κατά την διάρκεια της επιτελέσεως του έργου ήταν εδώ και βοηθούσαν κάθε φορά που περνούσα, όταν ερχόμουν στο χωριό σταματούσα και τους έβλεπα και τους ενίσχυα πνευματικά, αλλά και όλους εκείνους οι οποίοι εξεπώνησαν αυτό το σχέδιο, τον Παναγιώτη εδώ, τον αρχιτέκτονα, είναι καλό παιδί, το ξέρω από τότε που ήμουνα εδώ στην Τρίπολη. Κύριε Δήμαρχε και τους Δημοτικούς Συμβούλους, πολύ σας ευχαριστούμε, γιατί μου είπαν τα παιδιά μας εδώ ότι πολύ βοηθήσατε, το Γιώργο μας εδώ, τον Πρόεδρο, και όλους τους αδελφούς και συγχωριανούς. Σήμερα έχουμε το αντάμωμα και αρχίσαμε από τη Θεία Λειτουργία το πρωί, γιατί η Θεία Λειτουργία μας ενώνει όλους. Συνεχίζουμε τώρα με αυτή την ωραία εκδήλωση των εγγενείων του πηγαδιού της Μπουγέτας
και εν συνεχεία στην πλατεία του χωριού θα επακολουθήσουν οι άλλες εκδηλώσεις. Θέλω να γνωρίζετε ότι είσαστε όλοι στην καρδιά μου, όπως και ο καθένας έχει μέσα του, στην καρδιά του, στην ψυχή του, τον κάθε ένα από μας. Είμαστε όλοι ενωμένοι με το σύνδεσμο της αγάπης και της συγγενείας, αφού όλοι εδώ στο χωριό λίγο πολύ είμαστε συγγενείς, αλλά και να ευχαριστήσω όλους εκείνους που αγαπάνε το χωριό μας, τους φίλους του Λουκά και των Λουκαϊτών και που βρίσκεστε σήμερα εδώ για να χαρείτε μαζί μας. Σας συνοδεύει η προσευχή μου, η αγάπη μου και η ευχή μου για ό,τι καλό και για ό,τι ευλογημένο. Να μην ξεχνάμε ποτέ τον τόπο μας, όπως είπα και το πρωί στη Θεία Λειτουργία. Εδώ είναι τα πατρογονικά μας, εδώ είναι οι ρίζες μας, εδώ είναι η πνευματική μας αναφορά. Εδώ είναι το κέντρο της ζωής μας. Όπου και να βρισκόμαστε, εδώ είναι οι μνήμες και οι θύμησες. Θα τελειώσω με κάτι που μου έλεγαν πέρσι στην Πάτρα ανήμερα το Πάσχα. Μου λέει κάποιος πολύ καλός ιερεύς και αδελφός: βλέπετε, σεβασμιότατε, ο Θεός σας έδωσε εδώ μεγάλη ευλογία. Βλέπετε πόσος κόσμος είναι στην πλατεία του Αγίου Ανδρέου, 10-15 χιλιάδες. Βλέπετε τι ωραίο Πάσχα κάνετε. Συγκρίνετε το Πάσχα το οποίο κάνατε στην Τρίπολη ή στο χωριό σας ή στο μοναστήρι? Και απάντησα: όχι, δεν συγκρίνεται. Όντως είναι ένα μεγαλείο το να βλέπεις τόσες χιλιάδες ανθρώπους σε μια πλατεία. Αλλά όμως οι μνήμες και οι θύμησες είναι τόσο ζωντανές που είναι άλλο το είδος το πνευματικό εκείνο και άλλες οι πνευματικές αναμνήσεις εδώ. Και ένας μακαρίτης πατριάρχης Ιεροσολύμων από τον Άγιον Ιωάννη της Κοινουρίας έλεγε όταν έγινε πατριάρχης στα Ιεροσόλυμα: ας βρισκόμουνα, δεν μπόρεσε πατριάρχης να έρθει στον Άγιον Ιωάννη μετά τη Μαλεβή, ξέρεις, στη Δήμαρχε κάτω εκεί το χωριό, ας βρισκόμουνα, λέει, στο Καταράκι στο χωριό μου, έστω για λίγο για να βλέπω κάτω στο Ξάγναντο και ό,τι μου ζητούσαν θα το έδινα. Έτσι λοιπόν όλοι μας και εμείς οι Λουκαΐτες αλλά και οι κάτοικοι των άλλων χωριών, και ο Δήμαρχος είναι εδώ συντοπίτης από διπλανό χωριό, έχουμε συνδεθεί με τα χωριά μας και οι αναμνήσεις μας τρέφουν πνευματικά και δεν μπορούν να ζυγιστούν με τίποτε άλλο. Ο Θεός μαζί σας, χρόνια πολλά και ευλογημένα, στους αδελφούς μας από το εξωτερικό δύναμη, χαρά, υγεία και ευλογία. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στην καινούργια Πουργέτα. Θα βάλω και τα γυαλάκια. Με πολύ σεβασμό, εκ μέρους του Συλλόγου Λουκαϊτών Σικάγο, να ευχαριστήσουμε το σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πατρών, κύριον Χρυσόστομο, τον ιερέα του χωριού μας Ιωάννη Βήλο και όλους τους ιερεύς, τον Δήμαρχο της Τρυπόλεως, τον αρχιτέκτονά μας τον Παναγιώτη, που είναι υπεύθυνος για ό,τι βλέπετε, μεγάλο ταλέντο, και όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ να γιορτάσουμε όλοι μαζί την ιστορική αυτή ημέρα του χωριού μας. Προτού όμως να συνεχίσω, θα ήθελα να μνημονεύσουμε τους ανθρώπους και ευεργέτες του χωριού μας, όπως ο Σύλλογος Λουκαϊτών. Μιλάω για το σύλλογο, τους παππούδες, τους πατεράδες μας, τους θείους μας, αυτοί που έχτισαν το σχολείο μας, που πίστευαν στη μόρφωση, που εχάραξαν τον δρόμο που ακολουθούν οι συλλόγοι Λουκαϊτών σε κάθε χώρα της γης. Όπως ο Νικολάου, που τα έργα του, το όνομά του, που τα έργα του μιλάν, το όνομά του σε κάθε γωνιά του χωριού μας. Ο Σταύρος Γιαννακάκης, που αγαπούσε την εκκλησία μας τόσο πολύ. Ο πατέρας μου, Γεώργιος Ηλιόπουλος, που ήταν ερωτευμένος και αφοσιωμένος στον Αγιολιά. Και τόσοι άλλοι που δεν είναι πια μαζί μας στον κόσμο αυτόν, αλλά το Λουκά το έχουν πάρει μαζί τους.
τον κουβαλάν στην καρδιά τους. Και τώρα θα σας πω μια μικρή ιστορία πώς άρχισε η μπουγέτα εδώ. Το πρώτο αντάμωμα που είχαμε κάνει, φορέσαμε φουστάνια της ενδυμασίας του χωριού, συζητήσαμε με πολλούς Λουκαΐτες, ιδιαίτερα με την Ιωάννα Χατζή, που η επιθυμία της είπε είναι να δει την μπουγέτα φτιαγμένη και μας έταξε και ένα φόρεμα. Ιωάννα, μην το ξεχνάς. Ναι, ωραία. Ναι. Λοιπόν, οι χωριανοί μας δείξανε μεγάλο ενδιαφέρον, μεγάλο ενθουσιασμό, μεγάλη χαρά και έτσι μας έδωσαν και εμάς το θάρρος και την αγάπη για να κάνουμε το έργο αυτό. Το έργο αυτό είναι το στολίδι του χωριού μας. Ανήκει σε όλους μας και να το αγαπάτε και να το προστατεύετε όπως και τα σπίτια σας. Ήθελα να δώσω ένα ευχαριστώ σε όλες τις κυρίες που μας έδωσαν τα λουλούδια για να στολίσουμε τον τόπο σήμερα. Πολλές από εσάς δεν ξέρετε ότι δωρήσατε λουλούδια γιατί ήρθαμε και τα κόψαμε μόνοι μας όταν κουμπώσε στην 6:30 ώρα το πρωί. Σας ευχαριστούμε. Και τώρα θέλω ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του χωριού μας που δεν τον είχα γνωρίσει. Γιώργο, συγχαρητήρια. Πρώτη φορά τον γνώρισα. Και τώρα θα μιλήσει ο σύζυγος και πρόεδρος Λουκαϊτών, Λουκαϊτού Σύλλογου στο Σικάγο, ο Σπύρος Καλατζής. Και εγώ με τη σειρά μου ευχαριστώ όλους, τον κύριο τον Δέσποτα Χρυσόστομο, τον Δήμαρχο, τον Παναγιώτη και ειδικά τον Βασίλη τον Ράκο. Ένα χειροκρότημα για τον Βασίλη. Ήταν όλη την εργασία που μου έχει τελειώσει. Θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά από το Σικάγο, τον Γιώργη το Λε, Σπύρο Καλατζή, Γιώργης Μπρινιώτη, τη Διάνο Βέρου, τον Κώστα Καλατζή και τον Νικηφόρο, το γείτονα εδώ πέρα που μας έδωσε τον Χαράλα Μπομαντά και όλους μαζί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσείς που προσφέρατε ό,τι μπορούσατε. Και ο Δήμαρχος και ο Παναγιώτης. Πολύ. Και ο Βασίλης. Να πει δύο λόγια και ο Βασίλης και ο Δήμαρχος. Δήμαρχε, φίλοι και φίλες. Θέλω να ευχαριστήσω πρώτα τον Δήμαρχο που έκανε την αρχή και το έχουμε αφήσει τώρα να βάλει το κερασάκι στην τούρτα. Τα φώτα. Τον αρχιτέκτονα, τον κύριο Καμπυλαυκά, που έκανε όλα αυτά εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω τον Άλεξ, το παιδί που ασχολήθηκε με το συνεργείο του και έκανε όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Το Μηδενά τον Τάσο που μας έδωσε χτήμα και επεκτείναμε το έργο. Το Σμυρνιώτη τον Κώστα με τα σκαφτικά του μηχανήματα που μας βοήθησε. Το Γιακουτή τον Τάσο. Το Σμυρνιώτη Ηρακλή που μας βοήθησε με το Γερανό. Τον Αντιπρόεδρο της ΔΕΙΑΤ, τον κύριο Καρόνι, που μας προεσέφερε πέτρες. Τον κύριο Νικηφόρο που μας προσέφερε τσιμέντα και άλλα διάφορα. Τον κύριο Σμυρνιώτη Γιάννη που μας βοήθησε και ο κύριος Γιάννης. Σας εύχομαι να περάσουμε μια ωραία βραδιά. Με τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Πατρός κυρίου Χρυσοστόμου και συμπατριώτη μας,
Σήμερα εδώ εγκαινιάσαμε κάτι το οποίο ήταν ένα όνειρο ζωής, τουλάχιστον έτσι μου το είχαν παρουσιάσει εδώ οι συνδημότες μου και φίλοι μου οι Λουκαΐτες, και οι ντόπιοι και αυτοί που ζουν στο εξωτερικό. Έγινε μεγάλη, πραγματικά το λέω, προσπάθεια, γιατί πρέπει να ξέρετε, μπορεί για σας όλους τους Λουκαΐτες, αυτό το σημείο είναι ένα σημείο αναφοράς πριν μπείτε στο χωριό σας. Οι υπηρεσίες όμως και η νομοθεσία είναι σκληρή όσον αφορά το παράπλευρο ρέμα που υπήρχε και όλα αυτά τα οποία έπρεπε να προηγηθούν προκειμένου να έχουμε την νομιμότητα της παρέμβασης αυτής. Έγινε μεγάλη προσπάθεια και θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς τον Τάκη, τον Καμπυλαυκά, τον αρχιτέκτονα, καθώς επίσης και τις υπηρεσίες του Δήμου που πραγματικά κατάφεραν και την οριοθέτηση του ρέματος να κάνουν, αλλά και παράλληλα οι παρεμβάσεις που έγιναν με τεχνική υπηρεσία για να έχουμε αυτό το καταπληκτικό εδώ έργο, που είναι ένα έργο δικό σας, που είναι ένα έργο που σηματοδοτεί τι σημαίνει το Λουκά πριν φτάσει στο Λουκά. Και θα έχουμε και άλλα πράγματα βέβαια μελλοντικά εδώ. Αυτό είναι ένα αποτέλεσμα της αγάπης των ανθρώπων που αγαπούν το χωριό τους. Είτε ζουν εδώ είτε ζουν έξω. Και τουλάχιστον οι Λουκαΐτες έχουν αποδείξει ότι έχουν τη δύναμη και την ψυχική αλλά και την οικονομική να στηρίζουν τέτοιες προσπάθειες. Και θέλω να τους ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου, γιατί και εδώ είναι μια περιοχή που εγώ δίπλα είμαι, θεωρώ ότι είμαι συνδημότης σας και πατριώτης σας. Όπως το κάνουν βέβαια και σε κάποια άλλα χωριά. Δεν ζήτησαν χρήματα, ζήτησαν βοήθειες άλλες και για τα χρήματα τα έβαλαν αυτοί. Και θέλω να τονίσω επίσης, να ευχαριστήσω και τον Κώστα τον Σμυρνιώτη και τον Πρόεδρο και τον Βασίλη και τον Σπύρο, που ήταν ο πρωτεργάτης και όταν σχεδιάζαμε πώς θα ξεκινήσουμε αυτή την κατάσταση εδώ σε αυτό το καινούριο κέντρο που έχει ανοίξει εδώ πέρα πάνω στον δρόμο, όταν είχε έρθει. Και Σπύρο μου, βλέπεις ότι όταν υπάρχει καλή συνεργασία όλα γίνονται. Και έτσι θα γίνεται και στο μέλλον. Να το χαρούμε όλοι λοιπόν. Να το χαρείτε πρώτα εσείς που το αξίζετε. Και βέβαια όλοι εμείς που ερχόμαστε στο Λουκά, και να δηλώσουμε λοιπόν ότι ό,τι έχουμε υποσχεθεί εμείς θα το κάνουμε. Και βέβαια θα έχουμε και συνέχεια και άλλα πράγματα. Και είναι μεγάλη μας χαρά σήμερα που έχουμε και το Σεβασμιότατο εδώ στο χωριό του, που μας θυμά για να κάνει τα εγγένεια κάτι το οποίο είναι ένα σημείο αναφοράς για όλους σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και να δείξετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας και στους ανθρώπους σας. Ένα Σπύρο. Ένα πρόεδρε, επιτρέπεσαι. Σπύρο. Ένα πρόεδρε. Σεβασμιότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κυρίες και κύριοι, εκλεκτοί καλεσμένοι και συγχωριανοί, σας καλωσορίζω και εγώ απόψε στο Λουκαΐτικο αντάμωμα. Δεν υπάρχει Λουκαΐτικο σπίτι και οικογένεια που να μην έχει συγγενείς στο εξωτερικό. Είναι τιμή μας απόψε να σας έχουμε κοντά μας, καθώς έχετε έρθει από όλα τα μέρη του κόσμου να συμμετέχετε σε αυτήν την εκδήλωση του χωριού μας. Η αγάπη και η στήριξη των ομογενών προς το χωριό μας ήταν πάντα σημαντική. Κοιτάζοντας το παρελθόν, βλέπουμε το Δημοτικό Σχολείο, την πλατεία, το κοινοτικό γραφείο, που είναι σημείο αναφοράς για τον τόπο μας. Σήμερα πραγματοποιήθηκε ένα καινούριο έργο που άλλαξε θεαματικά την είσοδο του χωριού μας, θέση Μπουέτα. Σας ευχαριστούμε που αποδείξατε για ακόμη μια φορά τη συμπαράστασή σας και το ενδιαφέρον σας για το χωριό μας. Θα είμαστε εδώ να κρατάμε αυτό το χωριό ζωντανό και να ξέρετε πως πάντα θα είστε καλοδεχούμενοι. Σας ευχαριστώ, καλή διασκέδαση.
Έλα μαζί μας. Και ο Δήμος. Ο Βασίλης που είναι. Εσύ, οδήγησε. Μπράβο.